Σταματάω με τη μούρη του αυτοκινήτου φάτσα στο απέναντι πεζοδρόμιο. Δεν σταματάω λοξά προς τα κάτω. Έτσι, μπορούν όσοι έρχονται από Αβοράνη να στρίψουν προς τα εμένα. Επειδή ο δρόμος είναι πολύ κατηφορικός, ανεβάζω γρήγορα ταχύτητα από πρώτη σε Δευτέρα. Στα τελευταία μέτρα της κατηφόρας, αν είμαι με τρίτη, κατεβάζω σε Δευτέρα, ώστε να με φρενάρει στην κατηφόρα πριν τη στροφή ο κινητήρας και να στρίψω δεξιά με ασφάλεια, γιατί δεν υπάρχει καλή ορατότητα και μπορεί να έρχεται αστικό λεωφορείο από Αγρίνιο προς Αβοράνη. Βάζω νοητούς στόχους, τους οποίους περνάω από πάνω με το σώμα μου βαδίζοντας τον δρόμο. Όλοι οι στόχοι βρίσκονται μέσα στο αριστερό μισό της λωρίδας μου. Τραγούδια που γράφτηκαν για να τα ακούς ξανά και ξανά. Βλέπω αν χωράω να περάσω με βάση τα πλάτη των άλλων οχημάτων και πάντα χωρίζοντας τον ελεύθερο χώρο στη μέση. Εγώ βαδίζω πάντα στο αριστερό μισό της δικής μου λωρίδας.